Ξέρετε τι έγινε εκεί του ΣΥΡΙΖΑ? Τότε ήσασταν πολύ λιγότεροι εδώ. Όταν η τότε κυβέρνηση μίλησε για την αξιοποίηση του ελληνικού, πεταγόσασταν στα καθίσματα για το ξεπούλημα του ελληνικού, το οποίο έπρεπε να μείνει ένα δημόσιο πάρκο για τους πολίτες. Μάλιστα θυμάμαι εκείνη την εποχή είχατε ξεκινήσει να βάζετε μπροστά το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο με τους καθηγητές που φέρατε και χθες στην Ολομέλεια, οι οποίοι εξηγούσαν στους συμπολίτες μας, όχι αυτά που μας είπε τώρα ο κύριος συγητής του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά πόσο καταστροφικό θα ήταν να χάσει την ευκαιρία η Αττική να αποκτήσει ένα μεγάλο δημόσιο πάρκο για τον κόσμο και να το δώσει για τουριστική αξιοποίηση, για οικιστική αξιοποίηση ή εν πάση περιπτώσει για να βγάλει χρήμα το ελληνικό δημόσιο. Εσείς που λέγατε αυτά τότε, έχετε τώρα το θράσος να εγκαλείτε εμάς γιατί δεν προχωρήσαμε γρηγορότερα στην αξιοποίησή του. Η απάντηση είναι, πράγματι δεν είχαμε το πολιτικό θάρρος να αναδείξουμε το πραγματικό σας πρόσωπο στον ελληνικό λαό όπως σας αξίζει. Τέτοιοι φαρισαίοι υποκριτές είστε. Ήσασταν κυριολεκτικά η αιτία που έμενε η Ελλάδα πίσω και εμείς για πολλά χρόνια δεν είχαμε βρει το θάρρος να αντιμετωπίσουμε. Για τα επόμενα 50 χρόνια, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δεν θα υπάρχει ούτε φοιτητής στο πανεπιστήμιο που θα τολμάει να λέει ότι είναι αριστερός και δεν θα τρέπεται γι' αυτό. Και η πρώτη φορά αριστερά στην εξουσία λοιπόν τι κάνει? Έρχεται και πανηγυρίζει γιατί δίνει τα αεροδρόμια στους Γερμανούς, τα οποία όταν τα έδινε ο κακός ο προδότης ο Σαμαράς ήταν προδοσία. Όταν τα δίνει ο καλός ο πατριώτης ο Τσίπρας είναι αναπτυξιακό έργο. Όταν έδωσε ο Κώστας Καραμαλής στην Κόσκο τον Πειραιά, είχατε κλείσει το δρόμο και δεν μπορούσε να πάει ο πρόεδρος της Κίνας να δει τι αγόρασε, γιατί ήσασταν εκεί από κάτω και φωνάζατε για προδοσία και ξεπούλημα. Σιγά μην σας αρέσουν οι ιδιωτικοποίησεις. Σιγά μην έγινε ο κύριος Δημαράς τώρα που έλεγε ότι καταστρέφεται η Αττική από το ελληνικό και από το λάτσι. Σιγά μην έγινε τώρα ο παδός των ιδιωτικοποίησεων. Αλλά η καρέκλα είναι γλυκιά. Ναι βέβαια. Γερμανοτσολιάδες, πηλιογούσιδες, προδότες, πουλημένους, ανθρώπους της Μέρκελ. Φαντάζομαι αυτού του τύπου τα επιχειρήματά σας ήταν επιχειρήματα ήπιου αντιπολιτευτικού λόγου, γιατί δεν είμαστε ίδιοι με εσάς και μην κουνάτε το κεφάλι, το είπα και χθες. Δεν έχουμε καμία σχέση με εσάς. Γιατί δεν είμαστε ίδιοι. Γιατί εμείς θέλουμε ο τόπος να πάει μπροστά. Το λέω για να καταλάβει ο κόσμος τι μεγέθους πολιτικοί απατεώνες είστε. Αν δεν έχετε καταλάβει ακόμα ότι η αριστερά ιδεολειψία είναι μια ανοησία που κράτησε την Ελλάδα πίσω και ότι άλλα αυτά τα χρόνια που πηγαίνατε στα πεζοδρόμια και φωνάζετε κατά των ιδιωτικοποιήσεων, εξευτελιστήκατε, πρέπει να πάτε να ζητήσετε συγγνώμη για αυτά που λέγατε. Και να πάμε όλοι παρακάτω, δεν βρίσκουμε άκρη. Μόνο με την πίστη ότι οι ιδιωτικοποιήσεις ωφελούν την ελληνική οικονομία θα μπορέσει το έργο να γίνει γρήγορα. Το σημαντικό είναι να καταλάβετε ότι η ιδεολογική ηγεμονία της αριστεράς κατέστρεψε την Ελλάδα γιατί την κράτησε τόσα χρόνια πίσω. Είναι ιστορική μέρα ότι επιτέλους εσείς που τόσα χρόνια κρατάγατε την Ελλάδα πίσω με το μίσος σας, με τα κόμπλεξ σας, με τις κατηγορίες σας, εξευτελιζόμενοι στέλνετε την αριστερά στο χρονοτούλεπο της ιστορίας. Αυτό είναι σας. Μεταξύ σας δείχνετε το αληθινό σας πρόσωπο. Πράγματι τέτοιος εξευτελισμός της αριστεράς μόνο κέρδος για την Ελλάδα θα είναι. Γιατί μακροπρόθεσμα θα μπορούμε να πάμε στα πανεπιστήμια μας να εξηγήσουμε στους φοιτητές ότι το να υποστηρίζουν την ιδιωτική οικονομία είναι καλό πράγμα. Θα τους δείχνουμε ως παράδειγμα. Δείτε, όταν η αριστερά πήρε την εξουσία, όλα αυτά που έλεγε στο πεζοδρόμιο τα άφησε στο πλάι και έκανε τα ακριβώς ανάποδα. Και τότε και ο πιο ανόητος φοιτητής που έχει παρασυρθεί από την αριστερά θα καταλαβαίνει ότι μεταξύ πραγματικότητας και αριστεράς πάντα υπερισχύει η πραγματικότητα. Γιατί ενώ εμείς έχουμε καλύτερο γεωφυσικό περιβάλλον, γιατί ενώ εμείς έχουμε καλύτερα νερά, γιατί ενώ εμείς έχουμε περισσότερη ιστορία, μαζεύουμε εδώ το τίποτα και εκεί μαζεύουν τους πλουσιότερους ανθρώπους του κόμμου κατά τα λεφτά. Η απάντηση είναι γιατί είστε εσείς. Γιατί δεν αφήσατε όλα αυτά τα χρόνια να γίνει τίποτα γι' αυτό. Και άρα βεβαίως εσείς, αν
άνθρωποι σαν και εσάς, ο κ. Μπαλτάς, στα πανεπιστήμια. Τα πανεπιστήμια μας, αν δεν το ξέρετε, είναι γεμάτα από μπαλτάδες. Και έτσι καταστρέφονταν τα μυαλά των ανθρώπων. Να σας στείλουμε ιδεολογικά στη γωνία, στο πύρτο εξώτερο, να μην τολμήσετε να ξανακάνετε μία διαδήλωση για όλα αυτά τα πράγματα και να πάμε να φτιάξουμε την Ελλάδα. Να γεννηθούν θέσεις εργασίας και όταν με το καλό γίνουμε κυβέρνηση. Ο ίδιος ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης θα παρακολουθεί προσωπικά να μην κολλάει σε κανένα σημείο της διαδρομής η επένδυση. Να γίνεται όσο γίνεται γρηγορότερα, έτσι ώστε να σταλεί και ένα σήμα σε κάθε άλλο πιθανό επενδυτή που θα θελήσει να έρθει να κάνει αναλόγου βεληνικούς επενδύσεις στην Ελλάδα, να έρθει και να τις κάνει. Αυτή είναι η Ελλάδα που θέλουμε, η Ελλάδα της προόδου, η Ελλάδα με θέσεις εργασίας, η Ελλάδα με φιλελεύθερη οικονομία, η Ελλάδα στην οποία οι αριστερές ιδέες θα υπάρχουν μόνο για να γελάμε σε κανένα ταβέρνα. Ευχαριστώ πολύ. Ο Γιάννης ο Βρούτσης και η κυβέρνηση Σαμαρά επέτυχε αυτή την τριμερή διαπραγμάτευση που κατέληξε σε ένα κείμενο. Θυμάστε πως μας έλεγε τότε ο ΣΥΡΙΖΑ για αυτή τη διαπραγμάτευση που χθες την παρουσιάζει ως κόρηνο φθαλμού της δικής του διαπραγμάτευσης. Γερμανοτσολιάδες προδότες. Για να καταλαβαίνουμε που ζούμε. Θυμίζω παράδειγμα χάρη το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης. Γιατί ήταν χθες και το βίντεο της κυρίας που διορίσανε στο γραφείο της Θεσσαλονίκης του κυρίου Τσίπρα. Η οποία έλεγε χωρίς φραγμό. 20 Ιανουαρίου κερδίζουμε, δείτε το βίντεο. 20 Ιανουαρίου κερδίζουμε, 21 το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης εκτελείται. Δεν εξαρτάται από την Τρόικα. Το 751 θα είναι, ο βασικός μισθός 751 θα είναι ο πρώτος νόμος που θα ψηφίσει η κυβέρνηση του Αλέξη Τσίπρα. Αντί να πάρουν 10% αύξηση λοιπόν οι ιδιωτικοί υπάλληλοι, τους έπεισε ο ψεύτης, ο ψεύτης ο Τσίπρας, τους έπεισε να πάνε να το ψηφίσουνε για να τους κάνει στις 21 το 751. Γιατί αν διαπραγματευόμασταν εμείς, δεν θα είχε φτάσει στο χάλι που είναι η χώρα σήμερα για να μπορούν να μας πατάνε οι δανειστές στο λαιμό και να ζητάνε ό,τι θέλουν. Και εμείς τον κόσμο δεν τον κοροϊδεύουμε όπως ο Βέτας, καταλάβατε. Εμείς λέμε την αλήθεια. Όμως, αν δεν είχε ακολουθήσει εσάς τους ψεύτες ο λαός, τώρα θα είχε 10% αύξηση ο βασικός μισθός. Ενώ τώρα ο βασικός μισθός θα μειωθεί κι άλλο. Ξέρετε γιατί θα μειωθεί κι άλλο, κύριε Βέτα? Γιατί εσείς σε λίγες μέρες θα ψηφίσετε τη μείωσή του κι άλλο. Γιατί θα σας ζητάνε οι ξένοι και θα ψηφίσετε όλα, κύριε Βέτα. Δεν διαβάζω. Θα ψηφίσετε όλα. Ξέρω όταν ψηφίζετε όλα. Ξέρω ότι πιο ξενόδουλοι βουλευτές από εσάς δεν έχουν υπάρξει αυτά τα 5 χρόνια. Ξέρω ότι ψηφίσατε το υπερταμείο και δώσατε στους ξένους 150 χρόνια όλη τη δημόσια περιουσία. Ενώ ορκιζόσασταν ότι δεν το κάνετε. Ξέρω ότι υπογράψατε μνημόνιο ενώ ορκιζόσασταν ότι δεν το κάνετε. Για την καρέκλα σας, κύριε Βέτα, θα κάνετε τα πάντα. Τη μάνα σας θα δώσετε. Άρα θα τα υπογράψετε όλα για την καρέκλα. Γιατί τελικά αυτό που σας άρεσε πιο πολύ στη ζωή είναι να διορίζετε μετακλητούς, να είστε βουλευτές, να έχετε αυτοκίνητα. Η καρέκλα. Όλη η αριστερά τελικώς, ήταν μια καρέκλα. Και το μόνο κέρδος που αφήνετε πίσω σας, φεύγοντας, θα είναι ότι εξευτελίσατε την αριστερά. Και δείξατε στον κόσμο ότι όλα τα ωραία, τα μεγάλα λόγια ήταν μια καρέκλα και ένας μετακλητός υπάλληλος. Και κλείνω. Αν νομίζετε ότι αυτά που είπα τώρα τα είπε ο Άδωνης Γεωργιάδης και θα απαντήσω στον Άδωνη Γεωργιάδη, κάνετε λάθος. Ξέρετε ποιος τα είπε όλα αυτά? Τα είπε το πρωί η Ζωή Κωνσταντοπούλου στον Αντένα. Η πρόεδρος της Βουλής που εσείς ψηφίσατε. Και ξέρετε τι είπε το πρωί στον Αντένα η κυρία Ζωή Κωνσταντοπούλου? Ακούτε τι είπε? Ότι είστε κυβέρνηση προδοτών. Δεν το είπε ο Άδωνης Γεωργιάδης. Δεν το λέει ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Το λέει η Ζωή Κωνσταντοπούλου. Που την είχατε πρόεδρο της Βουλής, την είχατε στην κοινοβουλευτική ομάδα. Και σας λέει, κύριε Βέτα, και εσάς προσωπικά, προδότη. Το ξέχαστε και το συζητάτε. Έχω βαρεθεί από προχθές να σας ακούω
να μας λέτε πόσο στεναχωρεμένος είστε που ψηφίζετε τα διάφορα νομοσχέδια της κυβερνήσεώς σας. Σταματήστε. Αν δεν μπορείτε, παραιτηθείτε. Αλλά ψηφίζετε συνέχεια και να κλαίτε πάει πολύ. Δεν έχουν πάρει χαμπάρι, συνάδελφοι, ότι τα μισά από όσα ψηφίζουν σήμερα είναι πράγματα που έχουν ψηφίσει από το Μάιο μέχρι σήμερα οι ίδιοι. Και έχουν έρθει στη Βουλή αυτοί οι ίδιοι να μας λένε πόσο ωραία ήταν αυτά που ψήφιζαν και σήμερα μας λένε πόσο ωραία είναι αυτά που ξεψηφίζουν. Αυτό είναι αδιανόητο. Το καλά δεν έχετε Τσίπα. Δεν ήσαν βουλευτής εσείς της αντιπολιτεύσεως του ΣΥΡΙΖΑ. Εσείς δεν ήσασταν εκπρόσωπος τύπου του ΣΥΡΙΖΑ. Θυμάστε τι γινόταν σε αυτή τη Βουλή? Έχετε ψηφίσει ένα άρθρο ενός νόμου? Είστε οι άνθρωποι που ρίξατε την νόμιμη εκλεγμένη κυβέρνηση του τόπου με όχημα την προεδρική εκλογή και μιλάτε τώρα για συνένεση και στήρα αντιπολίτευση? Ποιο κοροϊδεύετε, πας περιπτώσει? Ότι η Τρόικα μας ζητούσε να μειώσουμε τις ασφαλιστικές εισφορές όταν ήμασταν εμείς κυβέρνηση για να είμαστε συνεπείς με το πρόγραμμα και εσάς σας επέτρεπε να αυξήσετε τις ασφαλιστικές εισφορές για να είστε συνεπείς με το πρόγραμμα. Αυτό είναι μια θεμελιώδης αντίφαση. Πρέπει να εξηγηθεί γιατί συνέβη. Τώρα θα σας πω γιατί συνέβη. Φαντάστε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, να ψήφισε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας τη μεταφορά στο υπερταμείο όλων αυτών των 10 του Πασόκ? Φαντάστε θα ήταν έτσι σήμερα η κατάσταση στην Αθήνα? Θα ήταν έτσι? Σήμερα, κύριε Παπαδόπουλε, ακούστε, βιάζεστε. Ο κύριος Σκουρλέτης, εν τη ρήμη του λόγου του, σας έχει εκθέσει. Ξέρετε τι είπε? Η ένταξη, είπε, στο υπερταμείο δεν σημαίνει ντε και καλά ιδιωτικοποίηση όπως λέει η αντιπολίτευση. Μάλιστα. Το ντε και καλά δεν σημαίνει ιδιωτικοποίηση, όμως σημαίνει ότι δεν αποκλείεται η ιδιωτικοποίηση. Σημαίνει, όχι εσείς το είπατε, το ντε και καλά σημαίνει ότι στην πραγματικότητα εσείς δεν θα είστε στην κυβέρνηση για 99 χρόνια, κύριε Σκουρλέτη. Αυτό που ψηφίζουν τώρα οι συνάδελφοι, για να μην τους κοροϊδεύετε, είναι ότι μεταφέρουν αυτές τις 10 στο υπερταμείο. Το αν θα γίνει... Ακούστε, κύριε Σκουτσογαλώτε, εσείς δεν θέλετε, αλλά το δίνετε στο υπερταμείο για να μπορεί να το ιδιωτικοποιήσει όποιος επόμενος θέλει. Καταλάβατε? Μπορεί να μην είμαι εγώ, να είναι κάποιος από αυτούς που αλλάζουν γρήγορα θέσεις. Η ουσία παραμένει. Μην κοροϊδευόμαστε. Αυτό που κάνετε, για να μην νομίζετε είμαστε όλοι κορόιδο εδώ πέρα μέσα, είναι ότι δίνετε όλες τις 10 εν δυνάμει προς ιδιωτικοποίηση. Τώρα, γιατί δέχτηκε η Τρόικα αυτό που έλεγα προηγουμένως? Διότι, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, εάν οποιαδήποτε άλλη κυβέρνηση προσπαθούσε να ψηφίσει αυτό το πράγμα, σήμερα απ' έξω θα είχαμε χιλιάδες κόσμου, λάβαρα πανό. Ο κύριος Τσακαλώτος το πιθανότερο θα ήταν στο Σύνταγμα, όπως έκανε την εποχή των αγανακτισμένων πρώτος. Θα φωνάζατε όλοι εσείς. Όλοι εσείς θα φωνάζετε για το ξεπούλημα. Αλλά τώρα για τις καρεκλίτσες σας, κύριε Μαντά, ενοχλεί η φωνή μου, δεν πειράζει. Τώρα για τις καρεκλίτσες σας έφυγε και η ιδιωτικοποίηση, έφυγε και το ξεπούλημα, έφυγαν όλα. Γιατί για να μείνετε εσείς βουλευτές, ό,τι και να σας φέρει ο Τσίπρας, θα το ψηφίζετε. Και θα... Αναρωτιέμαι, ο κύριος Πρίτζης έχει τα μούτρα σήμερα, ο πρωταγωνιστής του Καλογρίτσας Gate, να εμφανίζεται και στη Βουλή? Ο Πρίτζης, ο πρωταγωνιστής του Καλογρίτσας Gate. Ο κύριος Πρίτζης που έδινε τα έργα στον κύριο Καλογρίτσα. Ο κύριος Πρίτζης που είχε κανονίσει τις αδειοδοτήσεις στην Τράπεζα Αττικής. Έχει τα μούτρα να εμφανίζεται και στη Βουλή. Και κλείνω, κύριε Πρόεδρε, γιατί θα το ξέχναγα. Ο κύριος Δημαράς εκεί που κρύβεται, ο κύριος Δημαράς, είπε στην ομιλία του, τι φταίμε εμείς, πηγαίναν τα λεφτά της εταιρείας και χανόντουσαν. Αυτό δεν είπατε? Ξέρετε ότι η ΕΙΔΑΠ, κύριε Δημαρά, πέρσι τον Αύγουστο έβαλε 20 εκατομμύρια στην Τράπεζα Αττικής και από αυτά τα 20 εκατομμύρια τώρα έχουν μείνει 2. Το ξέρετε? Εσύ, κύριε Τσακαλώτε, ευχαριστούμε. Δεν ξέρω πως η αριστερή σας συνείδηση σας επιτρέπει να αυτοκοροϊδεύεστε ότι δήθεν δεν ιδιωτικοποιείτε. Μια χαρά όλα τα ιδιωτικοποιείτε. Έχετε φτάσει σε τέτοιο σημείο που εγώ που είμαι φανατικά υπέρ των ιδιωτικοποιήσεων δεν μπορώ να σας παρακολουθήσω. Ευχαριστούμε, κύριε Γεωργιάδη. Αυτό που κάνετε πάει. Κύριε Γεωργιάδη, ευχαριστούμε. Εγώ ΣΥΡΙΖΑ δεν ψήφισα.
Σας το λέω για να το καταλάβετε, γιατί μου το λέτε διαρκώς. Λοιπόν, ψήφισατε. Λοιπόν, αυτό που ξέρω είναι όμως ότι η Νέα Δημοκρατία. Σας συμπαθώ, ειλικρινά. Έχετε τη μεγαλύτερη υποκριτεία από τον Τσίπρα. Ειλικρινά το έχετε τη μεγαλύτερη υποκριτεία από αυτόν. Εγώ σας έφερα εδώ. Όχι μεγαλύτερο εκτελεί. Μην με ρωτάτε εμένα. Εσείς σας έφερα εδώ να διατυπώσετε τις δικές σας θέσεις. Μην με ρωτάτε εμένα. Δεν μπορεί να μην θυμάστε τι έλεγε το Σαμαρά ο Τσίπρας ο Καμένος. Δεν θα μου το θυμάσαι αυτό. Εντάξει, σας είπα που να στηρίξετε ΣΥΡΙΖΑ, λέω και έτσι. Καταρχάς, εμένα δεν μου λέει κανείς τι να κάνω. Μου είπατε το κανάλι προηγουμένως. Το κουρίζει το κανάλι, άλλο το κανάλι. Όχι, το κόντρα είμαι κι εγώ. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Δεν μου είπατε το κανάλι που φάσα στηρίξει ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, βεβαίως. Το κανάλι ποιος είναι το κανάλι. Το κανάλι είναι άνθρωποι. Όχι, δεν είναι έτσι. Το κανάλι δεν είναι Γιώργος Κουρής. Το κανάλι είναι Μάκης Κουρής, Εμίλιος Λιάτσος και τα Άρα λοιπά. και εσείς στηρίξατε ΣΥΡΙΖΑ. Άρα δεν το κανάλι. Μα εμείς θέλαμε, εγώ ήθελα πολιτική αλλαγή. Άρα δεν μου λέτε δεν Θα ψήφισατε. άφηνα το Σαμαρά να μας κόβει 15 φορές τις συντάξεις. Θα άφηνα το Σαμαρά να μας κόβει τις συντάξεις 15 φορές και να με παίρνει η γιαγιά μου τηλέφωνο κάθε εβδομάδα και να μου λέει δεν έχω λεφτά. Άρα θα με τρελάνετε. Εγώ θα σας τρελάνω. Προηγουμένως είπατε δεν Τι ψήφισατε. σημαίνει δηλαδή αυτό? Γιατί να ψηφίσω ΣΥΡΙΖΑ? Αφού είπατε τώρα μόλις τώρα ότι ψήφισατε ΣΥΡΙΖΑ γιατί θέλετε να φύγει ο Σαμαράς. Ναι, αυτό ήθελαμε. Άρα ψηφίσατε ΣΥΡΙΖΑ. Όχι, δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Καθόλου έτσι δεν είναι. Καλά, Καθόλου έτσι. Πάμε Τώρα η γιαγιά έχει λεφτά πολλά από τις συντάξεις, έτσι. Πρέπει να πάμε σε διαφήμιση. Καλά, μην μιλάμε για τις συντάξεις, διότι έχετε κάνει κακουργήματα. Αυτοκτονίες που κάνετε. Είχατε κάνει σημαία αυτοκτονίες. Τι γίνανε στα αυτοκτονίες. Έχετε κάνει κακουργήματα στη χώρα. Ναι, όχι εσείς. Εσείς είστε οι αθώος κόμματος. Εγώ είμαι δημοσιογράφος, δεν είμαι πολιτικός. Χειρότερος. Εγώ αν θελήσω να γίνω πολιτικός. Δημοσιογράφοι, τρεις χειρότεροι των πολιτικών. Από τους πολιτικούς. Τρεις χειρότεροι. Θα μας το πείτε μετά. Τρεις χειρότεροι. Διαφημίσεις. Καταρχάς πριν πω αυτά, θέλω κύριε Λιάτσε, επικαλούμενος το αίσθημα της δικαιοσύνης που έχετε μέσα σας. Δεν πιστεύω ότι εντάξει, υποστηρίξατε το ΣΥΡΙΖΑ, έχετε ευθύνη για το τι ήρθαν αυτοί στην Ελλάδα, αλλά βάσει δώσει. Θα μου επιτρέψετε μια διακοπή μικρή, επειδή το λέτε διαρκώς. Πιστεύετε αν ο κύριος Τσίπρας μπορούσε να μειώσει τους φόρους, δεν θα τους μείωνε? Φυσικά. Δεν θα τους μείωνε. Όχι, βέβαια είναι αριστερός. Του αρέσουν οι υψηλοί φόροι για να κάνουν σφέτια. Είναι πολύ απλό. Ενώ εσάς δεν είχαμε υψηλούς φόρους. Εμείς φυσικά τους μειώνουμε. Δεν είχαμε έμφυα. Δεν είχαμε μειώσει συντάξεων. Πάλι τα ίδια. Δεν είχαμε ανεργία. Πάλι τα ίδια. Πάλι τα τι να λέμε, κύριε Γεωργιάδη. Αυτό το ποτηράκι, αν ήταν καφέ τώρα ή ποτό, δεν ήταν νερό. Ναι. Το πληρώνατε επί Σαμαρά 13% ΦΠΑ. Τώρα με το αυτό που ψηφίσατε γιατί θέλετε πολιτική αλλαγή, 23%. το πληρώνετε 24. Εντάξει κύριε Λιάτσε. Για πείτε μου. Πράγματι κύριε Λιάτσε, ακούστε τα μαθηματικά σας, όσο Συριζέος και να είστε, το 13 είναι λιγότερο από το 24. Όταν λοιπόν εσείς ψηφίσατε να φέρετε το 24 και εγώ μαχόμουν για να μείνει το 13, δεν θα μου κάνετε εμένα μαθήματα για τους φόρους. Ναι. Θα πάτε σε ένα παπά να σας εξομολογεί την Κυριακή, να συγχωρηθούν οι αμαρτίες σας που τους φέρατε και μετά θα ξανασυζητήσουμε τους φόρους. Για πείτε μου κάτι τώρα, επειδή σας θεωρώ δεν δέχομαι σοβαρό πολιτικό. άνθρωπος που ψήφισε ΣΥΡΙΖΑ να μου κάνει μαθήματα για τους φόρους της εποχής Σαμαρά. Θέλει να σας πω έναν. Το 13 έγινε 24. Τα νησιά είχαν μείον 30% ΦΠΑ, το χάσαμε το μείον 30% ΦΠΑ. Το πετρέλαιο θέμα το πέραμε μείον 30%, τώρα συν 30%. Τη δική φορά αλληλεγγύης μείον 30% συν 30%. Οι επιχειρήσεις 25% φόρο τώρα 29%. Και έχουμε και λέμε. Ξεχάσατε τα 2,5 δις που έρχονται το 17. Αυτά είναι τα καινούργια. Μιλάω για τα καινούργια. Όταν λοιπόν έχει ψηφίσει γιατί θέλει πολιτική αλλαγή στις αρχές του 2015, αυτούς που κάνανε αυτά και εμείς κάναμε αυτά που μόλις σου είπα, δεν μας κρούταν στο δάχτυλο. Πείτε μου κάτι. Τελειώσαν αυτά. Δώστε μια αυτά παλιά. Όταν εμείς κατεβαίναμε στις εκλογές και λέγαμε, παιδιά ψηφίστε μας για να ρίξουμε τον έμφυα 7%. Και έβγαινε ο άλλος στο παράθυρο και έλεγε, εγώ θα σου καταργήσω όλο τον έμφυα. Όταν εμείς λέγαμε ψηφίστε μας να κάνουμε μάχη να κρατήσουμε τους χαμηλούς συντελεστές στα νησιά. Και ο άλλος έλεγε, ποιοι συντελεστές του ΦΠΑ, θα τους μηδενίσουμε. Όταν εμείς λέγαμε, παιδιά ψηφίστε μας να πάμε flat tax 15% στο τέλος της τετραετίας στο φόρο της επιχείρησης, σου λέει ποιο 15%, 5% ο φόρος της επιχείρησης, πώς να τον κερδίσεις. Τα επόμενα 2 χρόνια που ήρθε ο ΣΥΡΙΖΑ, η Ελλάδα που όταν την παρέδωσε ο Σαμαράς είχε την υψηλότερη ανάπτυξη στην Ευρωζώνη, έγινε η μοναδική χώρα στην Ευρωζώνη με ύφεση. Γιατί οι άλλοι πήραν τα λεφτά από τον Τράγκη με την ποσοτική χαλάρωση και ανάπτυξαν τις οικονομίες τους. Ενώ εμείς δεν τα πήραμε γιατί κρατάγαμε μια ομπρέλα που λέγεται Τσίπρας Καμένος. Και παντού βρέχει λεφτά από την Ελλάδα. Εσείς που μπορεί να με συμπαθείτε το Σαμαρά, μπορεί να μισθείτε το Σαμαρά, που μπορεί να πολεμήσετε το Σαμαρά. Οφείλετε να πείτε στην τηλεόραση ότι ναι, με το κριτήριο του αποτελέσματος ο Σαμαράς ήταν επιτυχημένος, ενώ ο Τσίπρας αποτυχημένος. Αυτό δεν το είδε ο ελληνικός λαός, δεν το κατάλαβε. Δεν το είδε ο ελληνικός λαός. Γιατί ο ελληνικός λαός προσδοκούσε καλύτερες μέρες. Γιατί ο ελληνικός λαός είχε πιεστεί πάρα πολύ από τη χρεοκοπία. Γιατί ο ελληνικός λαός είχε μπαϊλντήσει που του είχαμε κόψει τις συντάξεις. Γιατί ο ελληνικός λαός είχε φριάξει που του είχαμε βάλει τον έμφυα. Γιατί ο ελληνικός λαός είχε στεναχωρηθεί που του είχε κλείσει το μαγαζί. Γιατί είχε σκάψει να βρει το παιδί του δουλειά και ήθελε κάπου να ξεσπάσει. Και άκουγε από την άλλη έναν Τσίπρα που του έλεγε θα βρει το παιδί σου δουλειά, θα σου καταργήσω τον έμφυα, θα σου δώσω 13. Εντάξει, κάνω τα υπόλοιπα. Πριν από λίγο, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η εισαγγελεύς
πρότεινε πλήρη απαλλαγή όλων των κατηγορουμένων για το λεγόμενο σκάνδαλο της Ιεράς Μονής Βατοπεδίου, διότι απεδείχθη δεν υπήρχε καμία παράνομη πράξη και καμία ζημία του δημοσίου. Αυτό έγινε πριν από μία ώρα. Ξέρετε τι γινόταν σε αυτή τη Βουλή και σε αυτή τη χώρα για το Βατοπέδι? Ξέρετε πόση λάσπη εδέχθη η Νέα Δημοκρατία και η τότε κυβέρνησή της του Κώστα Καραμανλή? Ότι αν το μόνο που μας ενδιαφέρει σε αυτό το κοινοβούλιο είναι το στενό κομματικό συμφέρον ενός εκάστου, τελικά η πατρίδα θα μένει πάντα πίσω. Αυτή την εκστρατεία λάσπης την πλήρωσε ο ελληνικός λαός. Το πρώτο θέμα σήμερα στα γερμανικά μέσα ενημέρωσης, και είμαι βέβαιος θα το θέσει αύριο η καγκελάριος στον κύριο Πρωθυπουργό, είναι η αποτυχία της Ελλάδος να κρατήσει τον Αφγανό που στραγγάλισε και βίασε αυτή την κοπέλα στη Γερμανία. Έναν άνθρωπο τον οποίον είχε συλλάβει η ελληνική αστυνομία για απόπειρα φόνου. Είχε καταδικάσει η ελληνική δικαιοσύνη για απόπειρα φόνου και ήρθατε εσείς οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ με τον νόμο Παρασκευόπουλου και τον αφήσατε να φύγει για να πάει να σκοτώσει την κοπέλα. Αναρωτιέμαι, να ντρέπεσαι εσύ που το ψήφισες και να δω πως κοιμάσαι το βράδυ. Να δω πως κοιμάσαι το βράδυ που με την ψήφο σου έκανες αυτό το πράγμα. Και σας το λέγαμε εκείνη τη μέρα στη Βουλή, ότι εσείς που ψηφίζετε να βγουν όλοι αυτοί από τις φυλακές χωρίς κανέναν έλεγχο, θα πάρετε πάνω σας την ευθύνη για ό,τι θα κάνουν αυτοί οι άνθρωποι βγαίνοντας. Και ακούω συχνά ένα σποτάκι που παίζει ο Sky με την κυρία Αντωνοπούλου, με την κυρία Φωτίου, η οποία αναρωτιέται, απατεώνες είμαστε? Την έχετε ακούσει? Απατεώνες είμαστε, αναρωτιέται η κυρία Φωτίου. Για να δούμε λοιπόν αν είστε απατεώνες. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι του ΣΥΡΙΖΑ, όταν εσείς υπογράφετε μία συμφωνία, εσείς οι κοινοβουλευτικοί εκπρόσωποι του ΣΥΡΙΖΑ, δεν ξέρω τι δουλειά κάνετε και δεν θα σας δείξω. Όταν υπογράφετε ένα συμβόλαιο, το υπογράφετε για να το τηρήσετε ή το υπογράφετε για να το παραβιάσετε? Γιατί αυτός ο οποίος παραβιάζει μία γραπτή συμφωνία στην κοινώς ομιλουμένη γλώσσα λέγεται απατεώνας. Έτσι λέμε στις διαπροσωπικές μας σχέσεις κάποιον που υπογράφει ένα συμβόλαιο και επισκοπών το παραβιάζει. Για να δούμε τι γράφει το μνημόνιο που υπογράψατε τον Ιούνιο του 2016. Αμφιβάλλω αν ένας βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ από αυτούς που κάτω φωνάζουνε, αν το έχει διαβάσει. Άσε που κυκλοφορεί και στα αγγλικά και δεν ξέρω αν μπορείτε κιόλας. Ότι βεβαίως όταν πιστοποιηθεί το πρωτογενές πλεόνασμα τον Απρίλιο, όταν αυτή η πιστοποίηση κρίνει ότι είναι μόνιμο το πλεόνασμα και όχι συγκυριακό, τότε σε συμφωνία με τους θεσμούς, με την Τρόικα δηλαδή, μπορείτε να πάτε να μοιράσετε ένα 30% για κοινωνική πολιτική. Ερώτηση. Τηρήθηκε εκ μέρους του κυρίου Τσίπρα η συμφωνία που υπέγραψε? Όχι. Μην κάνετε έτσι. Προφανώς δεν τηρήθηκε. Πρώτο ερώτημα. Δεν είναι απατεώνας κάποιος που δεν τηρεί την κρατή του συμφωνία? Δεύτερο ερώτημα. Όταν ήρθε στη Βουλή και μας διαβεβαίωσε το Σάββατο ότι είναι αναφέρετο δικαίωμα της Ελλάδος να το μοιράζει όπως θέλει, δεν εγνώριζε τι είχε υπογράψει τον Ιούνιο? Και λόγω φυσικά του το εγνώριζε και το έκανε, τι προκάλεσε? Την εμπλοκή στην αξιολόγηση, από την οποία ευχόμαστε να προχωρήσουμε, γιατί από την αξιολόγηση εξαρτάται η επιβίωση της χώρας, όπως εσείς λέγατε. Άρα ο κύριος Τσίπρας ήρθε και σκοπίμως κορόιδευσε τη Βουλή, παραβίασε τη συμφωνία με τους ξένους, παρουσίασε την Ελλάδα να μην τηρεί την γραπτή τη συμφωνία. Και γιατί το κάνω όλο αυτό? Επειδή ήθελε να δώσει χρήματα στους φτωχούς ανθρώπους? Αυτός είναι ο λόγος? Όχι. Αλλά γιατί είχε δημοσκοπήσει μείον 16% και μείον 17%. Και άρα όπως πάντα ο κύριος Τσίπρας, οποτεδήποτε έχει να επιλέξει μεταξύ του ατομικού του συμφέροντος και του συμφέροντος της χώρας, επιλέγει πάντα το ατομικό του συμφέρον. Και αγνοώντας το κίνδυνο, εγώ είμαι υπέρ της αξιοπρέπειας. Εσείς κύριε Παπαδόπουλε, όταν γράφετε μια συμφωνία την τηρείτε ή όχι? Εσείς προσωπικά είστε και εσείς απατεώνες στον Πρωθυπουργό? Αν την τηρείτε, αφού την τηρείτε πρέπει να καταψηφίσετε τώρα αφού την τηρείτε. Αυτή η καραμέλα για τους ξένους, ακούστε. Όταν θα βγει ένας βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ και θα απαντήσει στο Γιάννη με έναν Νι Βαρουφάκη, ο οποίος σας είπε σοϊμπλάκια και είπε ότι ο Τσίπρας ήταν ο χρήσιμος ηλίθιος του Σόιμπλε,
Όταν θα βγείτε να το πείτε αυτά, τα Βαρουφάκη και εγώ, που τον κάνετε υπουργό οικονομικών. Όταν θα τολμήσει ένας βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ να σχολιάσει το Γιάννη με έναν Βαρουφάκη για αυτά που αποκάλυψε, μετά θα ξαναμιλήσετε για το ποιοι εδώ είναι εκτός των δανειστών. Γιατί σύμφωνα με τον υπουργό σας, οι εκπρόσωποι του Σόιμπλε στο κοινοβούλιο είστε εσείς που παίξατε το παιχνίδι του. Και πολύ φοβούμαι ότι το ξαναπέζετε και σήμερα δια μία νησέ την φοράν. Γιατί παραβιάζετε εξόφαλμα τη συμφωνία, πλήττετε το κύρος της χώρας για ψηφοθυρικούς λόγους, φέρνετε την Ελλάδα σε θέση αδυναμίας και θα έρθετε αύριο να φέρετε πολύ χειρότερα μέτρα στο κοινοβούλιο. Θα έλεγε κανείς αυτή η υπόθεση ώρα θα ήταν για γέλια, για να την παρακολουθούμε και να γελάμε, αλλά δυστυχώς είναι για κλάματα. Έχει απάτη, έχει ανθρώπους οι οποίοι δίνουν τα λεφτά τους, ανθρώπους οι οποίοι πίστεψαν ότι ξεχρέωσαν από τα 600 δισεκατομμύρια του κ. Σόρα και ήδη η εφορία και τα ασφαλιστικά ταμεία προχωρούν σε κατασχέσεις εναντίον της περιουσίας του και πρόκειται είχε και ένα φόνο στη Λαμία. Το βίντεο, στο οποίο λέει ότι ο κ. Σόρας επώλησε στον πρόεδρο Ομπάμα τη διαστημική τεχνολογία που είχε ο Θεός Απόλλων για να ταξιδεύουν τα αεροσκάφη στο σύμπαν και να ταξιδεύουν χωρίς καύσιμο. Ότι χιλιάδες δυστυχώς συμπολίτες μας παρασύρονται από όλες αυτές τις απίστευτες βλακίες. Με συγχωρείτε για τη λέξη, κύριε Βαγγελάτε, αλλά δεν μπορούμε να μιλάμε σοβαρά για αυτήν την υπόθεση. Μιλάμε για βλακίες, για κανονικές βλακίες. Και πάνε τώρα οι άνθρωποι, οι οποίοι είναι καμένοι, οι οποίοι έχουν ανεργία, οι οποίοι έχουν χρέη, οι οποίοι έχουν πίεση από τη ζωή τους και νομίζουν ότι θα σωθούν από αυτές τις βλακίες. Με συγχωρείτε, πρέπει επιτέλους η ελληνική δικαιοσύνη να δράσει και αυτή τη φορά σοβαρά. Ο κύριος Τσίπρας πήγε στο Παρίσι από τη Λισαβόνα την Κυριακή το μεσημέρι και έφυγε τη Δευτέρα το απόγευμα. Πήγε στο Παρίσι διώχνοντας από την αποστολή όλη την υπόλοιπη αποστολή και παίρνοντας μαζί του μόνο την οικογένειά, τον κύριο Τζακόπουλο και τον κύριο Καλογύρου. Έδιωξε τον υπουργό Κατρούγκαλο, που είναι ο υπεύθυνος για τις επενδύσεις υπουργός, και έμεινε στο Παρίσι την Κυριακή και τη Δευτέρα. Από τη Βουλή. Και φαντάζομαι ότι ο κύριος Ζαχαριάδης που ήρθε εδώ και ήξερε θα βρεθούμε, θα το έχει μαζί του, να μου παρουσιάσει τη σύμβαση με τη Ρότσιλντ. Έχετε, κύριε Ζαχαριάδη, με τον ΟΔΙΧ, όπως έγραψε ο Πρωθυπουργός, σύμβαση με τη Ρότσιλντ, ναι ή όχι? Αν δεν έχετε. Να σας απαντήσω. Ναι, να μου απαντήσετε. Σύμβαση δεν έχετε. Θα σας απαντήσει ο καθήλυν αρμόδιος υπουργός, στον οποίο κάνατε την ερώτηση. Εγώ δεν μπορώ να γνωρίζω όλα τα θέματα. Θεωρώ όμως... Μην μου τρώτε το χρόνο, παρακαλώ. Δεν σας τρώω το χρόνο, κύριε Γεωργιάδη. Εγώ ήθελα να απαντήσετε αυτό, δεν μου τρώτε το χρόνο. Στην ελληνική τηλεόραση. Μην τρελαθούμε κιόλας. Ξέρετε ότι θα βρεθούμε για να λασπολογείτε και να συκοφαντείτε τους βουλευτές του Κοινοβουλίου. Υπάρχει επίσημη σύμβαση του ΟΔΙΧ με την τράπεζα Ρότσιλντ. Σας λέω, κύριε Χατζηνικολάου, εκ του γεγονότος ότι έχουν περάσει 48 ώρες και εκ του γεγονότος ότι στη διάβγεια δεν αναφέρεται καμία τέτοια σύμβαση, πιθανολογώ ότι δεν υπάρχει. Αν κάνω λάθος, περιμένω να μου τη δώσουν. Μένει λοιπόν να συζητήσουμε, κύριε Χατζηνικολάου, το πολύ σοβαρότερο θέμα και της Disneyland και όλων. Έγινε ένα κρυφό ταξίδι, το οποίο δεν θα το ξέραμε, κύριε Χατζηνικολάου, αν δεν είχε γίνει δική μου ερώτηση. Είναι έτσι ή δεν είναι? Γιατί ο κύριος Τσίπρας κράτησε κρυφό αυτό το ταξίδι? Γιατί ο κύριος Τσίπρας είδε κρυφά μία τράπεζα η οποία προσδοκά να βγάλει πάρα πολλά χρήματα από τη διαχείριση του ελληνικού χρέους? Γιατί πήγε σε αυτή την τράπεζα, κύριε Χατζηνικολάου, χωρίς να έχει μαζί του κανένα θεσμικό του συνεργάτη, όπως τον Υπουργό των Οικονομικών ή κάποιον οικονομικό του σύμβουλο? Έχετε ξανακούσει, κύριε Χατζηνικολάου, τόσα χρόνια που είστε σε αυτή τη δημοσιογραφία, να πηγαίνει ο Πρωθυπουργός στην τράπεζα και όχι η τράπεζα στον Πρωθυπουργό, και εμάς να πηγαίνει ο Πρωθυπουργός στην τράπεζα κρυφά και να το μαθαίνει ο ελληνικός λαός από την ερώτηση ενός βουλευτού? Σας λέω λοιπόν, κύριε Χατζηνικολάου, και ζητάω την καλή δημοσιογραφική ομάδα να το ψάξουνε. Έχει σύμβαση. Αν δεν έχει σύμβαση, προσπάθησε ο ΔΙΧ να κάνει σύμβαση με εντολή του Πρωθυπουργού μετά τη συνάντηση? Έχει τεράστιο οικονομικό ενδιαφέρον αυτή η τράπεζα από την Ελλάδα?
Και τι δουλειά έχει ο κύριος Τσίπρας, κύριε Χατζηνικολάου, επαναλαμβάνω, να πάει να δει αυτή την τράπεζα μόνος του και κρυφά? Και να θέσω κι άλλο. Τι υπονοείτε δηλαδή? Υπονοώ αυτό που καταλαβαίνει ο καθένας στο καφενείο που βλέπει τώρα. Ότι πήγε ο Πρωθυπουργός μόνος του να κλείσει συμφωνία με ποιον έπρεπε να πάει? Έπρεπε να πάρει και εμένα. Με τον Υπουργό των Οικονομικών του πρέπει να πάει, γιατί όλες οι συναντήσεις γίνονται με τον Υπουργό των Οικονομικών? Ο κύριος Κατρούγκαλος, στον οποίο αναφέρεστε, φανερές δουλειές και δεν έχει να κλείσει τίποτα. Τι εννοείται μη φανερή δουλειά? Τώρα είμαστε εδώ και μιλάμε για τη συνάντηση του Τσίπρα, γιατί εγώ έμαθα για το ταξίδι. Πάντως, κύριε Γεωργιάδη, αν μου επιτρέπετε, κύριε Γεωργιάδη, δεν θα ξέραμε ότι ο κύριος Τσίπρας πήγε εκεί. Κύριε ο ίδιος Γεωργιάδη, ο κύριος Τσίπρας ήθελε να το κρατήσει κρυφό. Πείτε μου